Μας αρέσει πάρα πολύ εδώ στην ώρα για μπλε να μιλούμε. Καλά, κάθε μέρα για Ηρακλή, αυτό εννοείται. Αλλά να μιλάμε και με πρωταθλητές, να μιλάμε με πρωταγωνιστές. Και ένας από αυτούς στον σύλλογο και πιο συγκεκριμένα από το τμήμα Στίβου είναι ο Ιάσον Ιωαννίδης που είναι τώρα στην γραμμή μας. Ιάσον, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Και πολλά συγχαρητήρια γιατί κέρδισες ακόμα ένα μαραθώνιο 5 χιλιόμετρων πρόσφατα εδώ στη Θεσσαλονίκη. Αυτή είναι η τέταρτη φορά που το κατάφερες. Είναι η τέταρτη, η τρίτη συνεχόμενη, είχα τρέξει, δύο φορές δεν είχα τρέξει, ναι. Είχα κάνει τον ημιμαραθώνιο. Είναι η τέταρτη φορά, ναι, με τα χρώματα του Ηρακλή. Πολλά μπράβο. Εντάξει, καλά, καλά πήγαμε, χαρούμενος είμαι. Δεν αφήνεις κανέναν άλλο να το πάρει, έτσι όλα εσύ. Εντάξει, όταν μπαίνεις μέσα στον αγώνα, σκέφτεσαι πάντα ότι είναι από το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα ή κάποιο μεγάλο αγώνα μέχρι έναν αγώνα, πόλης όπως είναι αυτή, σκέφτεσαι να μπεις. Να κερδίσεις, να κάνεις την καλύτερη επίδοση. Ο αγώνας είναι αγώνας. Και να σου λένε μπράβο στον Ηρακλή όλοι γιατί το αξίζεις. Να πούμε βέβαια ότι πέρυσι μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά πήρατε και το τίτλο, τον ομαδικό τίτλο, έτσι. Ναι, και φέτος είχαμε 30 παιδιά και από τις ακαδημίες είχαν πάρα πολλά παιδιά και μικρά ηλικία. Που στο κάνανε... διασυλλογικό με τους άντρες που πρωταγωνίστησες και ναι, εσύ. Στο διασυλλογικό κερδίσαμε και εντάξει, προσπαθούμε τα τελευταία χρόνια, εντάξει, κάνουμε μια προσπάθεια δύσκολη, αλλά νομίζω θα πάμε καλά και ακόμα καλύτερα γιατί είμαστε σύλλογος Ολυμπιονικών και πρέπει να κρατήσουμε ψηλά τουλάχιστον Στίβο τη σημαία του Ηρακλή. Τώρα που μου δίνει την ευκαιρία θέλω να πω και λίγο για τον σύλλογο. Ό,τι θέλεις. Θέλω να ευχαριστήσω καταρχήν το ΓΣ Ηρακλή, γιατί χωρίς το ΓΣ Ηρακλή δεν υπάρχει Ηρακλής, γιατί δεν είναι μόνο το ποδόσφαιρο. Και θέλω να ευχαριστήσω τους βετεράνους που χωρίς αυτούς τα τελευταία χρόνια με τα πολλά προβλήματα που θα είχαμε, τους βετεράνους του Ηρακλή, τους προπονητές, τους παράγοντες, τους παλιούς αθλητές, ο σύλλογος μπορεί και να μην υπήρχε, γιατί είχαμε πολλά προβλήματα. Αλλά κάναμε τα τελευταία χρόνια μια πολύ καλή προσπάθεια και νομίζω θα είμαστε εκεί που αξίζει. Καλά κάνεις Ιάσονα και τους αναφέρεις, γιατί πραγματικά πέρασαν πολύ δύσκολα χρόνια γενικότερα για το σύλλογο και για το Στίβο του Ηρακλή. Ένα Στίβος που ήταν πάντα το κόσμημα. Μπορεί να μην έβγαλε τα έζησες. Έβγαλε Ολυμπιονίκες, να μην ξεχάσουμε έβγαλε Ολυμπιονίκες. Δεκαετίες 60, 70, 80 δεν υπήρχε σύλλογος στην Ελλάδα που θα μπορούσε να κοιτάξει τον Ηρακλή στα μάτια στο Στίβο. Ακριβώς. Και αυτή την ιστορία εμείς πρέπει να την κρατήσουμε όπως μπορούμε και ελπίζω να βάλω κι εγώ ένα λιθαράκι στο μεγάλο αυτό σύλλογο. Βάζεις ήδη γιατί πέρσι κατακτήσατε το διασυλλογικό. Δεύτερος στο Πανελλήνιο γιατί συμμετείχες και στο πρωτάθλημα ανώμαλου δρόμου και ναι, βλέπω τώρα ναι. Και μαθαίνω μάλλον το τελευταίο διάστημα ότι γίνεσαι και καλός προπονητής γιατί ανέδειξες και μια κοπέλα την Βασιλική την Καλιμογιάννη η οποία στα 2000 μέτρα πρωταγωνίστησε στο Πανελλήνιο πρωτάθλημα στην κατηγορία της και πώς το καταφέρνεις τώρα σε μικρή ηλικία, έτσι δεν σε πήραν και τα χρόνια και να τρέχεις ο ίδιος να παίρνεις μετάλλια αλλά και να προπονείς κιόλας μικρά παιδιά. Εντάξει, προπονώ, ας έχω κάποια παιδιά τα οποία εντάξει τα βοηθάω παραπάνω. Τελείωσα το πανεπιστήμιο, έχει αρκετά χρόνια και βοηθάω κι εγώ όσο μπορώ. Εντάξει, είμαι όλη μέρα στο γήπεδο, είναι το σπίτι μου. Ναι. Όχι το δεύτερο, το πρώτο σπίτι μου είναι το γήπεδο. Τώρα με βρίσκεται στο γήπεδο αυτή τη στιγμή. Το ακούω. Ναι, είναι εντάξει, καθημερινά θέλει δουλειά. Θέλει δουλειά. Είναι δύσκολο, αλλά πιστεύω με θέληση και όρεξη που έχουμε θα τα καταφέρουμε. Mm-hmm. Εντάξει, είναι δύσκολα. Προσπαθείς να συνδυάσεις, είναι λίγο δύσκολα. Αλλά εντάξει, έχουμε και ανθρώπους που βοηθάνε, οπότε θα τα καταφέρουμε. Είσαι έχουμε και προπονητής της Ακαδημίας πόσα χρόνια τα τελευταία? Τα τελευταία τρία χρόνια. Έχουμε και Ακαδημίες που κάνουν τα πιο μικρά παιδιά που έχουμε αρκετά. Εντάξει, έχουμε και άλλους προπονητές οι οποίοι κάνουν ταχύτητες, άλματα, εξειδικεύουν. Δηλαδή θέλουμε να κάνουμε εξειδίκευση όσο μπορούμε. Και αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ο αθλητισμός. Γιατί ξεχνάμε ότι ο Ηρακλής εκεί είναι τόσο φιλόμουσος σύλλογος. Και μας ενδιαφέρει ο αθλητισμός πρώτα απ' όλα. Και μετά από εκεί και πέρα έχουμε και τις δυνατότητες να αναδείξουμε και τα ταλέντα να πρωταγωνιστήσουν σε υψηλό επίπεδο. Πλέον για σένα προσωπικοί στόχοι αφορούν αποκλειστικά, Ιάσονα, τον μαραθώνιο.
Ναι, όντως θα ξεκινήσω μαραθώνιο, θα τρέξω με το καλό πρώτα γιατί είναι πρωτόγνωρο για μένα. Θέλω να τρέξω το κλασικό μαραθώνιο της Αθήνας, 42 χιλιόμετρα. Από τα 5 πάμε στα 42, που ανέβηκες λίγο. Εντάξει, η μετάβαση γίνεται σε όλους τους αθλητές αντοχής σιγά σιγά. Δεν είναι τόσο μεγάλο όσο φαίνεται, γιατί ένας αθλητής αντοχής κάνει πολλά χιλιόμετρα. Είναι βέβαια διαφορετικό αγώνισμα, είναι πολύ διαφορετικό. Στόχος είναι να τερματίσω για αρχή. Ναι. Και στην πορεία, εντάξει, κάπου έξω άμα καταφέρω να κάνω ένα αγώνα καλό, για αργότερα κάτι καλύτερο ίσως να πρωταγωνιστήσω, αλλά ο πρώτος αγώνας είναι πάντα ο του μαραθώνιος, είναι ο τερματισμός, και ειδικά στην Αθήνα που είναι μια δύσκολη διαδρομή. Αλλά όχι, δεν τα αφήνω, τα 5 χιλιόμετρα και τα 3 στυπ δεν τα αφήσω. Απλά θα κάνω και την είσοδό μου στο 42 για να ολοκληρωθώ σαν αθλητής. Και όσον αφορά... Είναι η ολοκλήρωση. Έτσι ακριβώς. Με το καλό στο εύχομαι, όχι μόνο να τερματίσεις, αλλά να πάρεις και καλή θέση. Όσον αφορά την προπονητική, πέρα από την κοπέλα που προαναφέραμε, που να της μεταφέρεις και τα συγχαρητήριά μας για την πρωτιά, έχεις και άλλα παιδιά Βεβαίως, θα δούμε σε μετάλλια και σε διακρίσεις. Ή σιγά σιγά. Ναι, έχουμε αρκετά παιδιά. Βέβαια, έχουμε πρόβλημα στην αντοχή σαν χώρα και σαν Θεσσαλονίκη. Mm-hmm. Αλλά έρχονται παιδιά, έρχονται. Από πίσω παιδιά έρχονται. Και θα υπάρχουν στο μέλλον, θα έχουμε πρωτιές αρκετές, πιστεύω, θέλω να ελπίζω. Αλλά αυτό θέλει χρόνο. Θέλει χρόνο και υπομονή. Θέλει χρόνο και υπομονή. Δεν είναι εύκολο. Γιατί στα σπριντ, στα άλματα, είναι πιο εύκολο να διακριθεί. Στην αντοχή θέλει υπομονή και διάρκεια. Πόσες ώρες είσαι, επειδή είπες ότι το Καφταζόγλιο είναι το πρώτο σου σπίτι, όχι το δεύτερο. Πόσες ώρες είσαι εκεί? Το πρωί 3-4 ώρες και άλλες τόσες το απόγευμα. Αρκετές. Δηλαδή τη μισή μέρα την περνάω στο γήπεδο και παραπάνω. Βάλε και το πριν και το μετά και λίγο ξεκούραση και θεραπεία και αυτά. Ναι, πάει μόνο η προπόνηση, είναι το πριν, το μετά. Έτσι ακριβώς. Να μεταφέρεις τις ευχές μας σε όλα τα παιδιά, σε όλο το team, σε όσους περισσότερους μπορείς εκεί στο στίβο. Εννοείται. Για ακόμη μια φορά, Ιάσονα, πολλά συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ πολύ. Μακάρι να μας αναγκάσει εισαγωγικά να ξανασχοληθούμε με το στίβο, γιατί χαιρόμαστε με τέτοιες διακρίσεις. Εννοείται. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή δύναμη. Να είσαι καλά. Γεια σας.